Σε χάνω μερικές φορές. Άστο μερικές φορές που με χάνεις επειδή φεύγουμε μακριά από το μικρόφωνο. Α, όχι, θα πες από. Είμαστε live. Οπότε να κόψω το πλακής. Live, λοιπόν. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη live του Golf from Tech. Εγώ μαζί με τον Mac Jeff παίξουμε Black Ops 2, συγκεκριμένα Zombies, όχι multiplayer. Όπως μπορείτε να δείτε, η χάτα μου είναι μπλε. Όχι, πλάκα κάνω. Ετοιμαζόμαστε για το game. Σχεδόν. Τι έγινε, Πώς? έπεσε η γραμμή. Γραμμή δεν έπεσε, απλά... Περίμενε. Λίγο. Λίγο αγόρι μου, περίμενε. Χάλια. Παρακολουθώ. Ένα call from tech γιατί δεν με βλέπω. Ωραία, με βλέπω. Θέλω να δω πως ακουγόμαστε. Τέλος πάντων. Πάμε σε game. Αν και τα zombie, αν μπει σε game μετά δεν έχει παύση για να το σώσεις. Αν πεθάνεις σε dead. Online. Κάνε με, τέλος πάντων. Να κάνω εγώ. Θα κάνεις εσύ. Invite to game. Ναι, κάνω live αυτό είναι το θέμα. Στέλιο, κάνω live. Καλύτερα σε σένα. Όχι, καλύτερα σε σένα, Στέλιο. Θα ψοφήσουν όλα. F9. GG. Οκ. Τι θα παίξουμε. Για πίστα. Εκεί που παίζαμε κλασικά ρε παιδί μου, όχι DLC. Εκεί που παίζαμε κλασικά και φτάναμε, προσπαθούσαμε να σπάσουμε το όριό μας τέλος πάντων. Οκ, εύκολα. Κατάλαβες ποια λέω. Έτσι, να φανταστώ. Κατάλαβα. Σε αυτήν. Οκ, λίγο μπλε. Μπλε. Χαίρομαι αγόρι μου. Ναι. Ωραία. Θέλουμε να Πάμε. ανακουγόμαστε. 5, 4, 3, 2, 1. Boom. No. Η αλήθεια είναι ότι προλαβαίνω να κάνω το στο 3. Black Ops 3 πρέπει. Τα καλύτερα zombie ever. Πρέπει, έχει τους originals. Αλλιώς θα καείς στην κόλαση, στο καθακτήριο για χιλιάδες χρόνια. Δεν παθαίνω τίποτα. Μήπως έπρεπε να πάμε την άλλη DLC που ήταν... Πρώτα θα παίξουμε μία σε αυτήν και μία... Οκ, ας παίξουμε στο ένα Πολύ σκοτεινά τα βλέπω ρε μαλάκα. Oh my god. Πού έχει το brightness? Ξέρω κι εγώ. Μαλάκα πολύ σκοτεινά. Γιατί τα χαμήλωσες παλιοπλαμμένο? Τι έγινε. Τι πιάσε το μαχαιράκι. Πω δεν βλέπω τίποτα ρε μαλάκα. Τι έπισε. Τίποτα. Σκοτίδα. Σκοτίδα. Πολύ σκοτεινά όλα. Τα ζώμη τα βλέπεις. Έτσι. Καταρχάς μου πήραξε για τα settings. Και Huge. εμένα πρέπει να κάνω τέτοιο. Πρέπει να κάνω μια No. αναβάσμιση. On. Huge. Yes. F. Ω ναι, ήρθε το Άγιο Φως. Έλα κάλυψε με λίγο. Ήρθε το Άγιο Φως. Πού είσαι? Μόνο εμείς οι δύο παίζουμε. Γιατί Μακ, μόνο εμείς οι δύο?
Όχι μόνο εμείς οι δύο, έπρεπε να βάλουμε και άλλους ρε. Έχουνε φάση, γελάω πάντα επειδή βρίζεις που χάνουμε. Νομίζω ότι είμαι καομπλέ. Ας το καλό. Πάλι δεν έχω ήχο. I'm dead. Δύο σφαίρες. No σφαίρες. Μαχαιράκι. Boom. Μια σφαίρα κεφάλα και μια μαχαιράκι. Δεν έχω σφαίρες ούτε λιμία, άρα... Kaboom bitches. Θαλάσσου. Α, δεν πειράζει. Έχουμε εκεί κουτί, πάω να πάρω κουτί γιατί... Πάντα θέλω να παίρνω κάτω από τους 5 γύρους κουτί, γιατί το θεωρώ καλοτυχία. Σου πω να λύσεις λίγο που δείχνεις. Oh, Guile! I love you, Guile! Παιδιά, έχω να παίξω πολύ καιρό, συγγνώμη για την αστοχία που βλέπετε. Δεν ευθύνομαι εγώ. Ευθύνεται ο Στέλιος. Χριστό. Πες μου ότι έπεσες. Προλαβαίνω. Πήγε. Τώρα προλαβαίνεις. I believe I can save the mark. I believe. Πρόσεχε με μαχαιράκι. Πρέπει να προσοφήσει. Ήταν το αθάνατο ζόμπι. Όπα, βλέπω double points. Να μην το πάρουμε. Πάει το τελευταίο ζόμπι εκεί πέρα. Άστο φαγό. Καλά. Περίμενε. Ναι, πάνε κοντά στο double points. Πάνε κοντά στο double point. Λοιπόν. Ήχο δεν έχω. Γιατί δεν έχω ήχο. Αμό, δεν έχω ήχο. Α, το παιχνίδι. Το παιχνίδι στα ακουστικά μου έχω. Στο live από το παιχνίδι δεν έχω ήχο. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Ω, μαλάκα, θα πεθάνω. Λοιπόν. Πόσο κάνει η Τζάκναρ, ζωή? 2050. 500. Λοιπόν, θα το κάνω. Δεν έχουμε ηχό. Έχουμε ηχό. Κάτσε να δω και πώς ακούγεσαι. Στέλιο, έχεις πολύ χαμηλά το μικρόφωνο σου. Όχι.
Τέλος πάντων. Η φωνή μου φταίνει χαμηλή. Έλα ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Μακ. Ναι, έρχομαι. Μακ. Οκ, πάμε με την τεχνάτη. Από πάνω. Πάμε πάνω στο κουρίο. Έχω πολύ δυνατά το μικρόφωνο μου. Όπα, internet connection low. Όπα. Για λίγο μου πήσε το internet, αλλά ξανά ήρθε. Τι εταιρεία έχεις? Οτέ. Βάλε χιλάς online. Να μην παίζει ποτέ ίντερνετ. Άμα βάλω Last Online δεν θα σπανέχει κάποια μαλακίες. Με τα παιχνίδια. Α, εντάξει, ερχόμαστε. Οκ, Απλά δεν ξέρω, μήπως κάποιος να μιλήσει πιο δυνατά ή να δυναμώσει το μικρόφωνο από κάπου. Γιατί σε έχω τέρμα το παιχνίδι χαμηλά και εγώ ακούγομαι υπερβολικά. Πού πήγες? Ας πούμε καλύτερα. Όχι μεγάλη διαφορά, αλλά... Άντε είμαστε κομπλέ. Άντε, σ' όποιον αρέσει. Πάμε. Να πάρω double trap. Αχ, έλα. Πού είσαι? Πού είσαι? Τι, Πού είσαι? τι. Έρχομαι. Φοβάμαι μόνος μου. Ούρα. Ξέρω εγώ έχω να παίξουμε καιρό και μας δίνει καλά πράγματα. Μας συμπασίρει γι' αυτό. Εσένα τι σου δώσει τώρα? Double 5-7. Type 25 μαλακία είναι, αλλά... Το multiplayer καλό είναι. Α, κάνει road. Εντάξει, έκανε σπάρτο. Αλλά έχω τον Γκάρι, φίλε, δεν με χαλάει. Μήπως να πάρω RIP. Πάρε ένα rip. Πάρω RIP. Πάρε τους φίλους, θα και εγώ για rip. Ας θα παίξουμε λίγο με το type και όμως χρήσει τον Γκάρι. Άμα ποτέ χρειαστεί, κομπλέ. Όπα, πλάκα κάνεις. Περίμενε το πάρεις. Ω, αυτό το όπλο πολύ πετάει, ρε. Ω, πίσω μου. Ω. Αυτό το όπλο πολύ πετάει. Άσε ρε τον Γκάιλ καλύτερα. Γαμώ, από πού? Πάρε το πάρεις. Καλά, το πάρω. Μαλάκα, τρόμαξε. Άμα το δεις στο live τεινάζω, ξέρω εγώ, αρχίζει κουρά από το ποντίκι. Μακ, φάτο ρε. Κάτσε ρε, κάνω road. Οπότε δεν έχω στόχο. Πάμε. Δεν έχω στόχο. Άρχισε να πανικοβάλλουμε. Πάρτε. Θέλουμε πόντους. Τώρα. Δεν είναι τίποτα άλλο, μαθαίνουν και τα κόλπα μας. Οι νουμπάδες τι πρέπει να κάνουν. Ακού τους 7 μου φέρνουν. Όχι. Ω, μαλάκα, πλάκα κάνεις. Έλα κάτω κοντά. Πω, δεν έχω στόχο, μαλάκα. Πάνω. Ξέχασα να παίζω. Πάνω. Πάμε πάνω.
Ω! Είμαι σε σκαλιά, ελπίζω να μην μου έρθει τίποτα, Θα μου έρθει. Να ανεβώ πάνω. Έρχονται κάτι. Πρόσχε, μακ, ήρθα. Μαζί και μια παρέα. Μια παρέα ζομπιών. Insta. Τι, δεν έχει ζόμπι όμως ρε μαλάκα. Τι θα το κάνω το Insta χωρίς ζόμπι. Τι εγώ. Θα δω πιθέν. Τώρα ποιο perk, ξέχασα τα perk ρε μαλάκα. Πάω να πάρω rip. Δεν έχεις rip. Πάρει μέχρι τώρα. Ζωή και rip. Ζωή και rip. Έλα εδώ. Σε μένα. Βρες με. Ναι. Ένα πάει το double trap. Έλα ρε μαλάκα, το double trap, το ξέχασα. Αν και πάρω ένα κουτί γιατί δεν μπορώ με το typeset. Α, μου βγάζει τίποτα καλό κομπλέ. Το τέτοιο μου τελειώνουν οι σφαίρες. Οκ, καλή. Ω, νομίζω αυτό είναι καλό. Ω, το μου του, πώς καταλέγεται. Εγώ το λέω κόμπρα. Πώς? Έτσι το λέω εγώ. Παίζει όταν προβολά να μην ακούγεται ούτε η φωνή μου, ούτε ας το καλός. Πλάκα κάνεις. Ρέγκα ρε. Στο τρίτο έχει. Τα αρχαίο. Έχουμε insta kill και double points. Α, συγγνώμη τότε εδώ. Πάτα με. Άρρωστος. Nice. Ω, Μακ, να είσαι καλά. Χρειαζόταν τον Γκάιλ μου. Ω, σκυλιά. Φέρε μου ψυχές. Χριστόφερ. Οκ. Καλά είμαστε εδώ. Δεν φοβάμαι τίποτα. Είδα ρε πάτσε νέγκερ. Μπορείς να με καλύψεις? Θέλω να δω κάτι, βλέπω κάτι, με καλύπτεις, ελπίζω. Το master αφού το έχω εδώ. Οκ, reload weapons. Max ammo. Εντάξει, κομπλέ είμαι. Κομπλέ πάρ' το. Μπορείς, σου επιτρέπω. Αφού μου το επιτρέπεις, καλά είμαστε. Ο δείχτης από το Reagan χάλασε. Ποιο? Δεν πειράζει. Ο δείχτης από το Reagan χάλασε. Πάνω κάτω πήγε. Επόμενο perk ποιο να είναι? Να είναι αυτό φυσικά. Το οποίο κάνει το οποίο το πήρα. 4 perk. Κάποιος να ανοίξει το μπιλιάρδο. Τώρα παίρνω πόντους, το ανοίγω. Μ' αρέσει που λέει κάποιος, αφού εγώ και εσύ είμαστε μόνο. Έλα κατά εδώ. Πας εδώ, οκ. Πίσω μας. Άνοιξε. Πάω πάνω. Άμα μπιτζείς. Αου, μου πατάνε χιτάκια. Ένα κουτσό. Τα πόδια σου. Γριά. 2 ζόμπια. Με πόδια. Θέλω να αφήσω το Reagan. Ω, γεια ζόμπι. Το Bot και το Black Ops το ένα ήταν καλό. Αλλά για Αου. Ποιο? το Reagan το 2 είναι καλό. Κοίταξε. Να γιατί το μ' άρεσε. Κάθετος GT δεν έχει. Τι είναι αυτό, δεν είναι ιδέα.
Ο Winner. Γεια σου φίλε, άμα μας βλέπεις. Sorry που τράβω από εκεί. Ανυπομονώ να δω τα γραφικά Black Ops 3 στα zombie. Πιστεύω θα έχει πολύ καλό μηχανισμό με το πώς θα τα προβολάς, θα κουτσένουν και τέτοια. Θέλω να το πιστεύω. Κοίτα, τα γραφικά σου είπα είναι το ίδιο πράγμα με το Black Ops 2. Απλώς οι λεπτομέρειες είναι πιο καλές. Κοίταξε, θα βάλω σίγουρα καινούριους μηχανισμούς όμως. Σχετικά με το περπάτημα, με το reload, με τα όπλα, πώς θα βαράς, με τα zombies σίγουρα. Σίγουρα, αλλά η γενιά των γραφικών είναι 3. Όπως κανονικά. Πάτω. Πάτω. Boom cam. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, αλλά ευελπιστώ για κάτι καλό, τέλος πάντων. Αν και σίγουρα, επειδή έχουμε να δούμε και πολύ καιρό Black Ops, θα δούμε ένα πολύ καλό Black Ops. Πάρε το insta-kill και πάμε σε ένα σημείο γιατί... Γεια. Πάμε πάνω εδώ στο κουρίο, τέλος πάντων. Καλά, εσύ ξαμολύθηκες με το μαχαιράκι, Είμαι καλός στα αγαπώ το zombie. Από εδώ, παιδιά. Το insta τελειώνει. Το insta τελειώνει. Ποιος τελειώσει τελειώνει. Όχι, ρε γαμώτο, μου τελειώνει σφαίρες από τέτοιο. Δεν κάνετε μια το Reagan, ρε. Ωραία, μαλάκα, πά του ζόμπι εκεί. Πού πας? Είχε τώρα έχει πτώματα. Πίσω σου. Πέρασε, εγώ πέρασα. Μπροστά μου, πίσω μου. Πάνω, πάνω πάμε, πάνω. Έλα, κομπλέ με πάνω. Καλά κάνεις, πάω για χτύμα, αυτά όπλα δεν είναι καλά. Εγώ έχω καλούτσικα όπλα. Το μου του ΑR και το Guile, αλλά θέλω και κάτι βαρύ. Και όταν λέω βαρύ καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ποιο από τα δύο εσύ θα έδινες? Πιο πολύ μου αρέσει το Galil, όπως ακριβώς λέγεται. Πάμε για πάνω. Πάμε. Thanks που το πήρες αυτό, χρειαζόταν. Πού είσαι ρε Μακ? Έλα, θα πάρεις κουτί. Πού τα πάω, πρώτα. Από πάνω, δεν έχω σφαίρες. Όχι, μαλάκα, θα με στριμώξουν. Λίγα είναι, εντάξει. Σπέχει. Πλάκα μας κάνει. Τι σε κάνει πλάκα, αγόρι? Σκυλάκια, πού είσαι πάνω? Έρχομαι. Ναι, έρχομαι. Ωραίος. Δεν έχω την ερώτηση, Κρέτα. Πού είσαι? Κοντά σου.
Αναβάθμισες. Ποιον αναβάθμισες, τον Γκάιλ ή το άλλο? Τον Γκάιλ. Και εγώ τον Γκάιλ σκέφτομαι και το άλλο το... Sorry, Chica, είναι πολύ μεγάλη. Πολλάς λίγο μου φαίνεται. Ναι. Πού να έπαιρνα κι εγώ το game. Οπα. Τα ποτά. Πάρ' το. Να το πάρω. Όποτε σε πάρω. Πάω να αναβαθμίσω. Oh, EMP. Για ένα τα παλιά, καλά μου αγαπημένα όπλα. Εδώ, Όπλα. ωραία. Έλα πάνω. Έρχομαι, θα πάρω ένα κουτί έτσι. Μήπως μας τύχει κανένα... Τίποτα, θέλω μεγάλο με πολλές σφαίρες. Κατά προτίμηση. Μάξα μου. Μαϊμού! Κομπλέ, με ποιο ήταν, με το 3? Πέτα τη μη μου. Με 4. Πέτα τη μη μου. Πέταξες. Ναι. Παραλίγο να με σκότωναν με τη μαϊμού. Οκ. Εντάξει, έχω λίγο lag. Και να καμπούμ, καμπούμ. Δεν τα ακούνε. Να πάρω κουτί. Ballistic knife δεν γουστάρω. Θα πετάξω EMP. Όχι, όχι. Να τα πει. Πάει από Τι πέταξες? EMP. Χάλασαν οι στόχοι μου. EMP δεν θέλω. Μου χάλασε τους στόχους, τέλειο. Ούτε εγώ έχω στόχο, τι να κάνω. Άντε, παίρνω άλλο ένα. Δώσ' μου κάτι καλό, please. Ένα ray gun. Α, GG, RPD. RPD, Klein. Σημασία έχει το τι είναι, όχι το πώς λέγεται. Εντάξει, έχουμε λίγο με το reload με αυτό το όπλο, αλλά Klein. Εγώ τώρα μαζεύω να το αναβαθμίσω. Βασικά βάρεση και μετά βαράω εγώ. Κλασικό που κάνουμε κάποτε. Την κάνουμε, την έκανα, Στέλιο. Φύγε. Θα έχω και μόνος. Ψέματα σου λέω, θα τα έχω μόνος. Περίμενε. Πήγα κουρίο. Άκουσες ο ήχος σου, πως μου αρέσει. Χαμός! Αναβάσμισε. Δεν έχω λεφτά. Τώρα αναβάσμιζω εγώ. Έρχομαι. Λοιπόν, Μας κουτάει. πολύ πετάει το RPD όμως. Χωρίς κεφάλι, βαράει ρε μαλακα, 2 hit χωρίς κεφάλι. Τι είναι αυτά? Έρχονται. Ή το πω στον μπαμπά του. Όπα, insta kill. Τι πήρα? Ήταν insta kill, max armor και καμπούμ. Ναι μαλάκα. Insta kill, max armor, καμπούμ. Καλά, πάω να αναβαθμίσω μετά το RPD όταν τελειώσω.
Reload. Κοίταξε, καλύτερα με το... Ένα έμεινε. Πήγε, πάει να βάσπεις, ένα έμεινε. Πού το είδες? Κουτσό είναι? Ανάπηρο είναι. Όχι, πάνε, με προλαβαίνεις. Κι άλλο είναι εδώ. Και είναι και κοντά στο τέτοιο ρε. Φοβάμαι. Να το φάω να τραβήξει στο άλλο. Έτσι και θα τραβήξει το άλλο. Ακόμα ένα πρέπει να μείνει. Δύο είναι. Τώρα. Πού το ήξερα ότι είναι ακόμα δύο? Εντάξει, GG. GG Στέλιο και μας παίρνουν και 1800 πόντους για να κάνουμε το κόλπο μας άμα χρειαστεί. Ακόμα ένα. Το ακούω. Πάμε μπαρ. Πάρω στην τρομοκρασία. Πάμε μπαρ. Τι την κάνεις στην τεροκροθιά, μόνο για αυτό το level θα κόψεις κάτι. Πάω πάνω. Πού είσαι πάνω στο μπαρ? Βλέπω insta kill. Πάω να το πάρω αν μπορέσω. Ωραία! Κολόζωπο! Μαλάκα δεν έκανες πάνω στο μπαρ! Τι έκανες? Θα με έτρωγαν! Μακ, δεν καλύπτεις φίλε μου. Ό,τι φύγε, εγώ την κάνω, χέστηκα. Φοβήθηκα, το έκανα πάνω μου. Φεύγω κι εγώ. Απλώς, σαν συλλογωμό, στην κυρικά τώρα εμένα. Πήρα να σου τροφή. Να βγάζεις flash. GPS φταίει. Αχα. Γιατί δεν μου έρχονται με ένα ζόμπι? Πετάξω μαϊμού, θες βοήθεια? Όχι ρε μαλάκα, πετάω μαϊμού! Κατά λάθος! Πέταξα μαϊμού κατά λάθος, τέλειο! Δεν πειράζει, πλάι. Α! Σκυλιά. Τι να κάνουμε τώρα, έχουμε πολλούς πόντους και... Τι κάνουμε? Είμαστε... Πώς? Για τα σκυλιά. Τα καημένα. Βάζω στοίχημα ότι θα έχουν περάσει πολύ βασανιστικά. Αν και βασικά ρομποτοσκυλιά φαίνονται ρε μαλάκα. Γιατί είναι σκελετή και τέτοια. Δεν νομίζω ένα κανονικό σκυλί να μπορεί να ζήσει έτσι. Μεταλλαγμένο είναι. Δεν βλέπεις που είναι ζόμπι. Το κατάλαβα ότι είναι ζόμπι Στέλιο, αφού είναι σαν ζόμπι. Γαμώ. Δεν πειράζει. Λοιπόν, όλα κομπλέ. Είμαστε κομπλέ. Έχω 200 ping. 193. Δεν είναι... Αυτό είναι, όποτε κάνω live και παίζω ζόμπι είναι λίγο σπαστικό αυτό. Στέλιο!
Τα βλέπω να κολλάνε. Τα βλέπω να κολλάνε. Πω, τώρα πρέπει να μπει και ο αδερφός μου τίποτα, να παίρνει το ίντερνετ, κάνω και live. Γιόλο! Κολλάω γαμό και δεν καταλαβαίνω τι κάνω. Να σε αφήσω ένα δόκι να πεθάνω. Οκ, μπορείς να καταφέρεις. Ένα έμεινε, ναι ρε. Σχεδόν ναι. Το τρώω, έτσι. Το έφαγα. Δεν πάει καλά, πρέπει να είναι ακόμα ένα. Το έφαγα. Πού να κάτσω? Εκεί που είσαι. Στις σκάλες μην έρθει τίποτα. Έλα. Καλά, ρίχνω μαϊμού, να ρίξω μαϊμού για καλό και κακό. Μισό. Έλα, τι τις έχουμε τις μαϊμούδες, ρε μαλάκα. Κάνε στη χέρια σου, περίμενα σου πω πότε. Την έριξα. Όχι από εκεί που είμαι εγώ ρε. Πού είσαι? Όχι μακριά. Έσκασε. Ξανά. Ρίξτε ξανά. Έριξε. Τώρα τι περιμένουμε ακριβώς? Stand by. Τι πήρες την τέτοια? Μαλάκα τρόμο, ξέρω ότι δεν την πήρες. Πήρα. Πήρα όλα. Μαλάκα νομίζω τα βλέπω να πιέουν λίγο κάπως. Κολόδες. Με λόγο. Insta. Πω, πολύ καλά perk μας δίνει. Perk λέω. Insta kill max armor, μαλακή, ούλες, κομπλέ. Πήγε ρε. Τζάπα θα δουλεύεις σφαίρες κάτω από το μαχαιράκι. Φοβάμαι. Άρα, με βαράνε ρε μαλάκα. Κόλλησα κάπου. Πήδηξες. Πέθανα. F. Παρακολουθούμε το Mac, κυρίες και κύριοι. Ένα έμεινε. Α, και ένα κουτσό. Πες μου απλά να πάω να πάρω τα perk. Και δεν θυμάμαι τι πρέπει να πάρω. Μαλάκα δεν τα θυμάμαι. Λοιπόν, μόλις βγεις, μπαίνεις. Αυτό εδώ για να τρέξω γρήγορα, ανεβαίνω πάνω, παίρνω εκείνο και μετά το rip. Από πάνω, μπράβο, πας εδώ πέρα, πέφτει έτσι και τελείωσε. Θα προλάβω να περάσω μέσα από τη λάβα ή θα πεθάνω? Δεν ξέρω τι να σου πω. Δεν έχω καμία μαϊμού. Να πάω πάρω κουτί για σιγουριά. Δεν θα σου τύχει μαϊμούς, τέλειο, πλάκα κάνουμε. Μπορούμε να το έχει κανένα ρίγκα.
ξέρω εγώ να τα μαγειρεύω. Πάρε 50k. Πήγε ρε. Ποιο? Έτοιμος. Έτοιμος. I'm ready. Run, Forest, run, run. Τρέχω. Το max revive τι να το κάνω, μαλάκα, καλύτερα να τρέχα για να πάρω το rip, να είμαι σίγουρος. Άντε δεν πάει τέτοιο. Παίρνω το rip και παίρνω την πλάκα μου. Έχει ένα ζώο πιστέλιο. Oh, fuck yeah. Φράκαρα, όχι. Άκε. Πάνε. Πάρε μια μαϊμού έτσι για το γιόλο. Αγχώθηκα. Φοβήθηκα. Σκατά, πέταξε μαϊμού. Ναι. Πάμε. Μαλάκα έρχονται. Κολλάω. Σε άλλο και που κάθεσαι μπορούν να σε φρακάρουν. Τίποτα δεν νιώθουν. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να κάνουν πιο αποτελεσματικό να πεθαίνουν. Άμα πέσω πέθανα. Πέθανα φράκαρα, Κλάιν. Μάκα αυτό νομίζω ήταν. Αχιά μου, γιατί το shift δεν πιάνει ρε γάμο που πατάς ρε. Πέφτεις και αν το χτυπάς. Πατάς το shift και δεν κουνιέται ρε. Τι να πάει. GG. Πάμε και μια DLC τώρα. Πάμε και μια DLC. Πάμε μωρέ, no problem. Αν και Στέλιο του ίντερνετ μου νομίζω πέφτει. Και έχω σκάσει κιόλας. Άσε, κι εγώ δεν στέλνω. Σκάσει... Σύρμα. Πάμε. Όχι αυτήν την πίστα, όχι αυτή. Αργά. DLC δεν είπες. DLC είναι αυτή. Εσύ έβαλες αυτή που παίζαμε. Όχι, σωστά έβαλες. Sorry ρε. Σωστή πίστα έβαλες. Με συγχωρείς κύριε Στέλιο Γεωργούδη. Συγχωρούμε αγόρι μου. Αλλά αναφέρεις του και δεν μου άρεσε την επόμενη φορά. Μάλιστα. Δεν θα το παραλείψω. Κάστα. Πεθάνω. Δεν θέλω να βάλω full τα νημιστράκια από τον υπολογιστή. Λοιπόν, παιδες, αυτό είναι DLC, ένα από τα καλύτερα πιστεύω DLC. Μια από τις καλύτερες πίστες θέλω να πιστεύω, Στέλιο. Εμένα μία από τις αγαπημένες. Όχι, η πίστα ρε φίλε, η πίστα. Κορίτσι με ρε μαλάκα. Που κλίτσα είμαι. Κοίτα ρε το παλιό ζώο. Αφού είμαι καλή. Θα πω οκ. Γαντάκια φοράει όμως. Μαύρη είναι ρε. Όχι ρε. Όντως άσπρο φαίνεται το χέρι. Δεν έχει καν καθρέφτη να με δω. Την επόμενη φορά. Βγάλαμε screenshot. Σαν κι αυτήν είμαι. Την πρόσβαλα. Δεν με νοιάζει. Δεν είναι κοπέλα μου. Κοίτα ρε. Όχι τα... 3
πήρα μαχαίρι και την πατήσα και δεν έπεθανε ρε. Αυτή παίζει να έχει... Πλάκα κάνει. Δεν την πήρα ρε επειδή δεν ήταν... Άντε να κατέβουμε κάτω. Δεν έχω όπλα. Να δοκιμάσουμε εκεί με τη σκάλα. Να το κάνεις ή θα το κάνω? 2.500. Όχι, ούτε εσύ Έχει 2.500. Ναι, αλλά να το κάνουμε γιολό. Άμα το πετύχεις και το κάνεις τζάμπα. Κλάιν. Αφού έτσι δεν έχω 2.500. Και δεν πρόκειται να το πετύχω, είμαι νουμπάς. Κάτσε, μην το κλείσεις αυτό, περίμενε, παίζει να μαζέψω από αυτό 2.500. Όχι. Τώρα έβαλες τα ξύλα. Τι 10 δίνει μόνο. Εγώ με 2.200, απλά κάνεις. Στέλιο, παγιδευτήκαμε, δεν έχω σφαίρες. Πίσω μας κοίτα. Φεύγουμε. Έσκασε χειροβοβίδα και δεν βλέπω τίποτα. Πού να φύγω! Πού να φύγω! Έπεσα. Σκατά. Max Armor. Θα το κάνω ρε μαλάκα. Πέσεις μόνο το πρόσφυγιο. Ζω! Ακόμη ζω! Insta kill. Μαλάκα, ήθελε απλά να σωθώ. Το game ήθελε να σωθώ. Και καμπού! Να κάνω αυτό με το άλμα και αν με πέτυχε. Μακ. Δεν ξέρω, αλλά κάνει. Γρήγορα, επειδή είμαι κάτω. Πέτυχε, αλλά δεν μπορούσα να το πάρω. Πάντως το έφυγε, δεν το έπαιρνε. Ωραία. Ωραία, να κάτω. Πού κάτω? Πάμε Juggernaut. Θυμήθηκα μαλάκα. Έχει κουτί εδώ. Τι πες, πάρε. Τι να κάνω, δεν έχω ούτε ένα όπλο. Πάτε. Δεν έχω ένα όπλο. Κάλυψε με παρόπλο. Πέθανα! Έχω το Ρέγκαν όμως. Τι όπλο πήρες? Κάπ 40. Έλα, τα έχω. Σίγουρη εγώ όχι. Τέλος πάντων, να βρούμε το χοντρό, το ψηλό. Ρεύμα δεν έχουμε. Το κανονίσω. Τα ζόμπι τα τρώω κανονικά. Εννοείς κανονικά. Να τους σκοτώσω να τα αφήσω. Να βρήκα το ψηλό. Τι να σου πω. Ωραία, περίμενε. Να πάω τα αντικείμενα. Τα λοιπά και τα λοιπά. Claymores, τις χρειαστούμε. Οκ, ο ρυθμός είναι πίσω. Σκοτώνω τα ζόμπι. Άστο, δεν πειράζει. Άστο να παίξει. Έλα εδώ. Έχουμε ρεύμα. 20ος αιώνας. Έλα εδώ. Να φτιάξεις. Αχ, Τζάκνα. Πω μαλάκα ρέψε μου που ρίξει γκόμενα. Φωνή που έκανε, μακάρι να ακουστηκε. Μαλάκα τι έπαθε, τη μουσικούλα ξέρω εγώ. Μαστούρωσε μαλάκα. Τώρα έγινε κανονικά. Ωραία, πάμε και αυτήν την μετά να την κάνουμε. Να βγούμε. Αν και πιστεύω αυτή θα την πάμε πολύ. Και έχω ξεχάσει να παίζω γάμο. Ρέγκαν. Σε τεινάζει πίσω το άτιμο. Είναι για γερά χέρια. Η μικρή από εδώ δεν έχει γερά χέρια. Για κάτι
τι άλλο έχει όμως. Ρε παλιό πονηρό μυαλό. Τι είναι, πλάκα δεν μπορεί να κατέψει ένα κέικ. Δεν μπορεί να κάνει μητόπιτα. Τι είπε. Πώς είναι σημαντικό να κατέψει το αυτό, αλλά θα κατέψει πολύ καλά. Πού πάει το άλλο πάνω ρε μαλάκα? Έχω lag ρε γάμο, δεν μπορώ να τα πετύχω. Αου. Ballistic knife. Κοίταξε. Για τώρα καλό είναι. Ήθελα να ξεφορτωθώ το πιστολάκι για τίποτα καλύτερο, να μην ξοδεύω και το ray gun, αλλά ατύχησε. Πέφτει με ένα hit ρε! Μαλάκα. Τώρα είναι καλό. Αου, αου. Αου. Να στο διάολο ρε. Κάποιο είχε... Μπήκαμε online. Τι? Μπήκαμε online. Τι online? Έχει παραπάνω πράγματα. Δεν κατάλαβα τι εννοείς. Άστο. Το αφήνω. Ρέχα φοντρέ. Ρέχα. Καλύτερο αυτό. Κάθομαι το ποτό τώρα. Μην το πας, το έρθει εδώ πίσω. Θα το πατήσει έτσι όπως πάει να ξέρεις. Θα ξαναπάρω κουτάκι. Βρήκα το τελευταίο ζόμπι, τι το κάνω? Ναι, το τελευταίο ζόμπι. Α, κάτσε το πούτο το πήρα. Και τι κρατούσα εγώ? Τίποτα να με ακουσάει. Μαχαιριά στα οπίστια. Έγινε άλλο. Οκ, λούσταμε. Αχα. Πάρε ένα. Πήρα. Βεβαίως. Γιατί το βάλες εδώ? Καταλάσσους, έλα. Πάρε πάνω στην παγίδα. Δεν με πέταξε! Όχι χαρέ, είχα πίνκ και κουνήθηκα και δεν ξέρω τι κατά έκανα. Και πέθανα. Πέθανα, με στρίμωξαν. Με το πίνκ μου. Έρχομαι, περίμενε. Insta kill. Θα το πάρω. Αν το πάρει με βοηθάς πιο πολύ. Το πήρα! Οκ. Περίμενε. Οκ. Καλύψε με. Τι ήταν αυτό τώρα? Where's that giant dude when you need him? Σφαίρες δεν έχω. Πήδα απέναντι. Δεν έχω σφαίρες. Απέναντι πήδα. Δεν έχω ούτε όπλο ούτε σφαίρες. Πάρε το τύπο και πάρε.
Α, ναι, αυτό όντως είναι καλό. I ain't got a penny. Not one. Δεν έχω τόσα. Καλύτσα από εκεί. Προσπαθώ. Διάφορα, δεν φαίνεται το καστρικός. Έπεσα ρε μαλάκα πάλι, κομμού. Δεν έχω τζάκνερ γι' αυτό. Ξέχασα. Πίσω πάνω. Πρέπει να πάρω οπωσδήποτε τζάκνερ. Και δεν έχω ούτε σφαίρες στο Ρέγκαν ούτε στο άλλο. Με... Το όπλο πιστεύω το παίρνεις τώρα. Το όπλο τι θα το κάνω ρε μαλάκα όμως άμα δεν έχω τζάκνερ. Κρατήσω και τζάκνερ ή για όπλο τώρα. Θα πάρω το όπλο. Για όψη. Έπεσα από αυτό! Ναι, μα θα χτυπιέσαι από αυτό. Ένα hit! Ξέρω εγώ το τυχαίο, τι να σου πω. Οι κρεμάλες. Χρησιμεύουνε. Μουσική. Οκ, κάτσε εκεί. Καλύπτω από εδώ. Κάπου να παίρνω πόντους ρε μαλάκα. Βασικά να κάτσω από εδώ να έρθουνε ζόμπι. Άσε πέρα από εκεί. Μήπως έρθουν ζόμπια, αν χρειαστεί θα σε φωνάξω. Και έτσι αρχίζει να τσιρίσει ένα μικρό κοριτσάκι. Μακ, μακ. Πού είναι ρε, γιατί δεν έρχονται. Τίποτα δεν παθαίνω από αυτό το όπλο. Έπεσα πάλι από αυτή τη μαλακία. Ένα hit με πατάει. That was a little too close. Μην πας αυτά ρε πλάκα, κάτσε από εκεί. Έσυψε και καλά, πάτησε το C. Βάλτο, βάλτο. Άσους επικίνδυνους. Ότι είμαι. Ακόμη και τα ζόμπια με φούγονται. Πήρα την κόμενα, γι' αυτό ρε μαλάκα πέφτω. Τι είναι αυτό. Κάτσε λίγο πιο πίσω από την πρώτη Claymore. Άμα δυσκολεύουν τα πράγματα πάνε προς τα πίσω. Υπάρχουν ανησυπώσει Claymore. Γαμό, τρόμαξα. Αν δυσκολεύουν τα πράγματα πάνε προς τα πίσω που κάνεις Claymore. Μπουμ, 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 μπουμ βρε Claymore. Φακ, μαλάκα άρχισα να τσατίζομαι. Όπα, κόλλησα. Run Forest. Προς τα που έτραξες να... Προς τα πάνω του Χριστά, τέτοια. Δεν έχω προβολήσει να είσαι μπροστά. Από πίσω μας βγαίνουν. Θέμα ήταν να μην πάμε εκεί όμως. Τώρα βγαίνω από πάνω. Μαλάκα δεν σε σκότωσε και με έφαγε. Χωρίς κεφάλι. Ρεχά. Έχω σφαίρες. Ρέγκαν καπούτ. Πάρε τέτοιο στο τσέκνα. Ρεχά. Πάρε τσέκνα, πάνε πάνω στο μηχάνημα και κάτσε πάνω. Σας όλο πάνω αφήσει λίγο. Δεν έχω σφαίρες ούτε στο Ρέγκαν ούτε και στο άλλο δεν κάνει τίποτα. Τον ήπιαμε δηλαδή. I always thought that was supposed to make you stronger. Ψηλέ. Ακούσαμε. I'm getting kind of tired of lugging this around. Άμα δεν την παλέψω τι κάνω, Μακ. Προσευχή σου. Πάτερ μόνο της ουρανής εξητώνας.
Ναι, κρεμάρα. Πώς είναι κουπίτη κρεμάρα. Κάτι σέλνει. Απόβλητος. Έχει μεγάλος. Κλαίει μου. Πάτη. Του φέρω παρέα. Έχω 300 ping ρε μαλάκα, γι' αυτό είμαι έτσι. 395. Άντε για το Reagan, άντε για το Reagan. And now there's a bit of luck. Δεν τα βλέπω αν έχουν πεθάνει ή όχι. Μαλάκα προβολάκι αντί να βαράει τετετεν, κάνει τετετεν. Πολύ καλό. Αυτό είναι τέρμα lag. Πάω να κάνω ανατομία. Τι συμφέρουν εδώ. Οκ, επιστρέφω πίσω. Πόσο κάνεις εσύ, 3.000. Πολλά κάνεις. Πάνω κρεμάρα στο πίτι κάπως. Η κρεμάρα και αυτά και όπως το τραπέζι με το ζεμάτι δεν τα χρησιμοποιούν. Για να δείξει πως Όπως είπε και η ωραία σου, τύχαμε το jackpot. Μάκα ξαφνικά ξέρω εγώ το βλέπω μπροστά μου. Αυτό ήταν κάπως τρομακτικό. Δεν βαράμε στόχο γιατί με στόχο τα βλέπω να πηγαίνουν όπου να είναι. Τώρα πρέπει να κάνουμε δουλειές όμως. This makes me a bit jittery. Θα τα καταφέρεις μόνος. Όχι. Θα τα καταφέρεις. Δεν θα τα καταφέρεις, εντάξει. Να τα καταφέρω, τα κατάφερα. Κοίτα, είσαι μεγάλο παιδί, πρέπει να σου πω την αλήθεια πλέον. Ναι, υπάρχουν ζόμπι, ναι, θα πεθάνεις. Οκ. Το μόνο... Έχω πρόβλημα 100. Έπεσε εσύ. Μαλάκα έπεσες πάνω στο τραπέζι. Πώς θα σε κάνω revive. See what's happening here? Πέφτοντας και εσύ πάνω στο τραπέζι, πλάκα. Big dude, surely. Φάτα, φάτα, φάτα. Άσε από πίσω. Όχι μα... Λέγε, αυτό, πας να πεθάνεις. Δεν γίνεται, έχω 300 ping ρε μαλάκα. Πώς να μην πεθάνω με 300 ping. Αχ, μένεις. Can't the big guy take these punk hostage? Να έρθω. Πήρα να προλάβεις όμως. Σκατά. Oh! This is the end. Ανέβα πάνω στο τραπέζι. Insta kill! Insta kill! Κάνα άκρη γάμο το lag μου! Βγάλε το άλλο! Γαμούμπι, εντάξει, εντάξει. Πήγε πάνω, πήγε πάνω. Γαμώ το lag μου! Δε... Πού να προλάβω... Χάσαμε το Mac. Max, χάσαμε. Του έπεσαν τα γλυκά στο τραπέζι. Max, χάσαμε. Δεν έχω καλό όπλο. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα εσύ έχεις πόντους. Έχεις το μαλάκα, εντάξει. Μιας που ήρθαμε εδώ, θα σας κάνουμε τη δουλειά. Η δουλειά κάνει τους μάγκες. Κάμω. Μπορώ να εκτούς κάνει.
Ω, μαλακία! Έπεσα στο κουτί δίπλα. Βασικά έπεσε επειδή με έριξε το Ρέγκαν και επειδή μου βάρεσε το ζόμπι, δεν κατάλαβα τι ακριβώς έγινε. Στο διάλογο τώρα εσύ. Στο κουτί δίπλα. Πού είναι το κουτί πρώτη φορά? Δεν βλέπω, δεν βλέπω. Όχι τώρα πως τον έψω εγώ. Πάτω. Κάλυψε με. Τρέχα πάνω. You know you're looking out for. Ωραία μαλάκα ήρθαν, με ρίξαν ρε μαλάκα. Δεν πρόλαβα να σηκωθώ. Γάμισε, δεν πειράζει. Δεν το βλέπω να βγαίνει καλά στο κύρος. Δεν θα προλάβω να σας δώσω. Με ένα πιστολάκι μου μόνο. Κάνει δουλειά αυτό. Όλα κοκκινίζουν. Νομίζω έφτασα νοσφαίρες στο τέλος μου. Έρχομαι. I'm dying. Αν με σώσεις μαλάκα. Με έσωσε ρε! Με έσωσε ρε! Run Forest run! Ωραία ναι. Ωραία, έχουμε κι εγώ πάνω. Α! Sorry, θα περάσω. Αου! Πίσω σου. Ωραία μαλάκα! Το ξέχασα! Καλά να πει. Αυτός περαστικός είμαι. Να φεύγω. Son of a fucking bitch. Get out of my sight. Έχω μια ιδέα πως σε σώσω. Πώς? Να έρθουν να πάω σε μένα πρώτα. Να πέσω κάτω ή να μείνω εδώ πάνω? Πέσει κάτω, πέσει κάτω. Προσπάθησε το. Δεν γίνεται. Δεν θα είναι εύκολα. Θέλει τέτοιο, πάρε πλάγια πάνε. Δεν γίνεται. Όχι, κάτσε έχουμε μπροστά σου. Ούτε με όπισθεν δεν γίνεται. Ούτε πλάγια, ούτε με flash. I'm dead. Δεν πρόλαβα. Δεν πειράζει. Εσύ ήταν. Κάνουμε spectate το Mac. Can't that big goon do something about these stumpy little bastards? Just how much more is dump? Άστο. Νομίζω αυτό ήταν το Black Ops για σήμερα. Δεν μας βγήκε αυτή η πίστα. Ζεστάθηκα κιόλας πολύ. One limb at a time if I have to. Mac, είμαστε νεκροί. Και εσύ? Οπα, τραπέζια. Ακούω το μεγάλο. Κλαίει. Θέλεις καραμένη τώρα. Α, βρήκα το ένα κουδάκι. Να δούμε τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα? Να ξεκινήσει το τραγούδι. Τι τραγούδι? Έχει τραγούδια ρε, έστω και έκλειο. Ακούω ήδη ένα. Τώρα εγώ τι να πάρω μαλάκα, πλάκα μου κάνεις? Κάτι γρήγορα. Πήρα τη Zagran απλά. Πάω πάνω εκεί. I always thought that was supposed to make you stronger. Boing. Έλα εδώ να με καλύπτεις. Τώρα έστρεσε το ping. Τώρα που ψόφισε και μετά έστρωσε. Κατά έστρωσε. Είναι κοντά στη 200 ping. Πού είσαι μαλάκα? Μαλάκα, τι το κάνω εγώ το ζόμπι? Κάτω ζόμπι. Πήγε πάνω, πήγε κάτω, αριστερά, κάτω, πάνω. Έφυγα από εκεί που είναι το κουτί.
Πού είσαι? Πίσω σου. Είδα πάνω. Είδα απέναντι. Με έριξαν. Woo! Did I do something right? Ω, πάω μέσα από εδώ. Πάω από εδώ. Α, μαλάκα, δεν ξέρω το μέρος. Εσύ, κόψε με. Έφτασα στη τράπεζα, αλλά είμαι κάτω. Μάκη, είμαι δίπλα σου. Τι έγινε. Το πήρε το τέτοιο. Πήγε πάνω. Γιατί δεν το πήρε, αφού δεν έγραφε. Shit, Malton! How'd you let that happen? Fucking. Τα έχουν κάνει σκατά, έχουν ξεχατωμένο. Went off a little half-cocked, didn't you? Πάρτιν, πάρτιν, πάρτιν. Τον πήρε, πάνε στη φυλακή, πάνε. Μπράβο. Πρόλαβα εγώ νομίζω. Είμαι μέσα στη φυλακή. Α, ωραία. Τώρα έχετε κι άλλος. Να κάτσω εδώ μέσα. Τώρα τρέχα, μαλάκα. Ναι, για να μην κάνει. Ήρθα ζόμπι. Ακούσατε. Πέθανα. Πάρτε ρε γάμο, δεν πες καραμέλετε το μαλακισμένο γάμο το. Για όλα αυτά ο γίγαντας. Καραμέλετε το μαλακισμένο. 280 ping. Πάρτε γάμο, το βοήθα. Εντάξει, δεν πειράζει, σιγά. Το δίρθει μαλακισμένο και δεν κάνει τίποτα ρε γάφτιο. Τώρα καταλαβαίνω ότι ήταν εκεί μέσα στη φυλακή. Φτάνει τόσο. Ναι, φτάνει τόσο. Λοιπόν, αυτό ήταν το game. Κάντε like, subscribe αν το βλέπετε από το YouTube. Αυτά. Πες ένα γεια, Στέλιο. Άντε, γεια σας. Bye bye. Καλό καλοκαίρι, καλή πρωτοχρονιά.